Θα ξεκινήσουμε τώρα τη δεύτερη συνεδρία. Παρακαλώ το Προεδρείο, ο κύριος Κώστας Αλεξανδρίδης, ο κύριος Θόδωρος Πιλαλίδης και ο κύριος Δημήτρης Παπαγερίδης να προσέλθουν. Να αναφέρω εγώ λίγο το πρόγραμμα της δεύτερης συνεδρίας. Έχουμε ομιλία του κυρίου Πετρίδη Αδαμάντιου, η χορευτική παράδοση του Άκταγματέν, του Βασίλη του Ασβεστά, στη συνέχεια η συνέχεια και η διαφοροποίηση της χορευτικής παράδοσης της Αργυρούπολης του Πόντου από τους Έλληνες του Άκταγματέν. Μετά ακολουθεί ο κύριος Κυριάκος Μωυσίδης με θέμα η επίδραση της χορευτικής παράδοσης της Καπαδοκίας στη χορευτική παράδοση του Άκταγματέν και ακολουθούν ερωτήσεις, συζήτηση και μετά παρουσίαση χωρών από πόντιους της Β' γενιάς με καταγωγή από το Άκταγματέν. Παρακαλώ το Προεδρείο. Αμανάτιος Πετρίδης, η χορευτική παράδοση του Άκταγματέν είναι ο τίτλος της εισήγησής του. Παρακαλώ ησυχία για να ακούγονται οι εισηγητές και να καταγράφονται σωστά. Φίλες και φίλοι, είναι τιμή μου που απευθύνομαι σε ανθρώπους που η καταγωγή της είναι κοινή με την καταγωγή του πατέρα μου, του παππού μου. Γίνεται για πρώτη φορά κάτι τέτοιο και αξίζουν βεβαίως και συγχαρητήρια στην ΠΟΕ, η οποία δημιούργησε μια επιτροπή η οποία έχει σκύψει με πολύ μεράκι και αγάπη σε ένα θέμα που ταλανίζει εδώ και καιρό στον δικό μας τον χώρο, προσπαθώντας να δώσει απαντήσεις και να μην επιτρέψει επιτίδιους να ψαρεύουν σε θολά νερά. Βεβαίως την βάση και τον κανόνα, όπως προανέφερε ο Μιχάλης ο Καραβέλας, πάνω στο οποίο στηρίχθηκε και η μετικησία όλων αυτών που με βάση την Αργυρούπολη δημιούργησαν τις νέες παραδόσεις στηριζόμενες στις παλιές αυτές παραδόσεις. Πέραν όμως όλων αυτών θα πρέπει συνοπτικά, νιώθω την ανάγκη να το κάνω, να αναφερθούμε όταν ακούγεται από κάποιος, ξέρετε αυτό δεν είναι ποντιακό ή δεν είναι παραδοσιακό. Μιλούμε βεβαίως για δύο διαφορετικά πράγματα. Άλλο να χαρακτηρίζουμε ένα γεγονός ποντιακό που μπορούμε να το κάνουμε διότι υπάρχουν οι συναισθαμένες και άλλο να το χαρακτηρίσουμε παραδοσιακό που κατά κανόνα το δημιούργημα ανήκει στο λαό ο οποίος το χαρακτηρίζει και το καθιερώνει. Θεωρώ βεβαίως επίσης ότι ακούστηκε υπό μορφή ερώτηση προηγουμένως ότι μη ποντιακό είναι κατ' ουσίαν όταν ένας χορός αυτούσιος έχει σχωρήσει για κάποιους λόγους στον ποντιακό χώρο. Ναι, τότε είναι ξένος, να τον απαλλάξουμε. Αυτός είναι βεβαίως και ο στόχος της αρμόδιας επιτροπής. Όμως θα πρέπει να μάθουμε και πώς λειτουργεί η λαϊκή παράδοση, η οποία κυρίως είναι αυθόρμητη και δεν είναι σκέψη, δεν είναι σκεπτόμενη δηλαδή. Ο ανώνυμος λαϊκός δημιουργός περιγράφει κυρίως κατά κανόνα είτε με το τραγούδι του είτε με την χορευτική του ικανότητα το τι ακριβώς είναι αυτός που τον επηρεάζει και τον συγκλονίζει και κατ' επέκταση νιώθει την ανάγκη να το εξωτερικεύσει. Προσωπική μου άποψη, μέσα από όλη αυτή την κατάσταση που έχω βιώσει και την εμπειρία μου, θα έλεγα συνοπτικά, χορός είναι η περιγραφή των συναισθημάτων μου την δεδομένη στιγμή. Αυτό νιώθω ως δημιουργικό χορό και όχι ως εκτελεστική διαδικασία. Προχωρώντας τους χορούς του Άκταγματέν, για να μπούμε και στην ουσία, είναι γύρω στους 10. Βεβαίως, αν τους εξετάσουμε όπως πάρα πολλοί έχουν κάνει και βιβλιογραφικά, αριθμητικά είναι πολλοί. Κατ' ουσίαν όμως είναι πάρα πολύ λιγότεροι, διότι οι περισσότεροι εξ αυτών έλκουν την καταγωγή της από έναν κύριο χορό. Δηλαδή, άποψή μου ότι θα περιέγραφα τους χορούς κάπως έτσι, εάν λέμε γινόταν μια εργασιακή δουλειά. Χωρί και ιδιώματα του πόντου. Ένας περιγραφικός σύνθετος, ας το πούμε, τρόπο για να καλύψει και τη μία ανάγκη η οποία δεν υπερβαίνει βεβαίως τον 100 που ακούγεται τελευταία. Αλλά και επίσης την ανάγκη του ιδιώματος, το οποίο και αυτό έχει την αξία του. Ξεκινώντας αυτή τη διαδικασία, ασχολούμαστε με τον κατεξοχήν ποντιακό χορό, το τικ. Το τικ που βεβαίως ως βάση του έχει το διπλό τικ και όλα τα παράγωγα που προκύπτουν εξ αυτού. Στη συγκεκριμένη περιοχή χορευόταν
το βαρύνει το τείχο, όπως το αποκαλούσαν, βεβαίως βιβλιογραφικά αναφέρεται και χρεώνεται σε αυτή την περιοχή από Παγκεκά. Δεν επικρατεί ο Σόρος ο συγκεκριμένος και δεν τον ακούγαμε από κανέναν από τα τόσα χωριά που έχουμε καταγράψει και τα οποία όλα συγκλίνουν σε μια κοινή συναισθαμένη στον τόπο που περιγράφονται οι χωροί τους. Λοιπόν, ο χορός έχει τρία ιδιώματα. Το πρώτο του σκέλος, το βαρύνει το τείχο, όπως το ζητούσαν οι γεροντάδες και το οποίο χορεύεται με λαβή από τους ώμους, και η τεχνική του διάσταση είναι ότι ανασηκώνεται σε θέση και άρχισε να λάβετε τα πόδια χωρίς εσωτερικό βηματισμό αριστερό, όπως το συναντάμε επίσης στο τείχο στο γόνατο, το οποίο χρησιμοποιούμε τα τριαράκια και είσοδος των χορευτών προς το κέντρο και δεξιά. Επίσης στο συγκεκριμένο γράψο και αυτό το περιγράφει κάποια βιβλιογραφία, είναι δηλαδή μια παραλλαγή του τικ, το οποίο κυριάρχησε από την ονομασία της μελωδίας, το τσίπουλ τσίπουλ το νερό όπως ακούγεται, αλλά είναι τικ, δεν είναι τσίπουλ τσίπουλ το νερό, ο χορός δεν είναι ονομασία. Βεβαίως έχουμε τα φαινόμενα ότι ξέρετε κάποιοι χωροί έχουν κυριαρχήσει τα τοπονύμια, εκείνο είναι ένα άλλο θέμα. Το συγκεκριμένο ανήκει στην κατηγορία των χωρών τικ, δεν είναι δηλαδή αυτή η ονομασία του. Προχωράμε τώρα σε έναν δεύτερο χορό. Βεβαίως να τονίσω ότι οι μελωδικές του διαστάσεις είναι δύο-τρεις, δεν είναι μία η συγκεκριμένη μελωδία. Και επίσης να κάνω γνωστό ότι το βασικό όργανο το οποίο χρησιμοποιούσαν οι άταγμετελίδες και βεβαίως ήταν γνωστό σε όλους τους σχεδόν, ήταν το γερνάς. Και δεν είναι τυχαίο το γεγονός ότι όταν θέλαν να ζητήσουν το συγκεκριμένο χορό, ζητούσαν από τον οργανοπαίχτη το χάρη, δώσ' μας έναν ζουρνά γαϊτεσί ή παίξω μας έναν ζουρνά γαϊτεσί, υπονοώντας ότι ξέρετε θέλουμε το σκοπό εκείνο το οποίο έπαιζε η ζουρνά, αλλά για κάποιους λόγους η λύρα καλείται να υποκαταστήσει τη ζουρνά ή το βιολί. Έχουμε λοιπόν το γιουβαλάντουμ. Το γιουβαλάντουμ, και εδώ έχουμε όσον αφορά την ονομασία του, η οποία προφέρεται ως γιουβαρλάντουμ, βιβλιογραφικά πάντα εννοώ, η συστή του προφορά είναι γιουβαλάντουμ. Υπάρχει βεβαίως τραγούδι ομώνυμο, το οποίο τραγουδίζεται και στην ποντιακή και στην τουρκική. Έτσι, γιουβαλάντουμ, γιουβαπούλουμ, ευρυτσίνην ταραπούλτου. Θα ήθελα βεβαίως να πω στους χαρακτηρισμούς, γιατί το άκουσα και αυτό υπό μορφή ερώτησης και είναι καλό να το απαντήσουμε. Ένας παράγοντας δεν χαρακτηρίζει αν ένας χορός είναι ποντιακός. Είναι συνισταμένη πολλών παραγόντων. Και το ιστορικό του δεδομένο και τη γνώση των γύρω πολιτισμών, για να δούμε τι είχαμε, τι δώσαμε, τι πήραμε και τι ως κυρίαρχο χρησιμοποιήσαμε εμείς. Όλα αυτά αυτή η Επιτροπή τα μελετάει έτσι ξεχωριστά την κάθε περιοχή, κάνει συνεδρίες μέσα από τις οποίες αναδεικνύει όλα αυτά τα στοιχεία με τα οποία φρονούμε ότι πρέπει να τροφοδοτήσουμε την νεολαία για να έχει και να είναι σημειοφόρος αύριο αυτής της άποψης, ξεκάθαρα πια και όχι θολά νερά. Προχωράμε λοιπόν στο γιουβαλάντουμ. Το γιουβαλάντουμ, το οποίο κινείται βεβαίως και δεξιά και αριστερά, σε μία μορφή σαλιγκαριού, ανάποδες δηλαδή κίνησης, και συνεχεία πάλι κίνηση προς τα δεξιά. Χορεύεται με δύο τριαράκια σε όρθια θέση και εδώ, αλλά πιάνονται και από τις μασχάλες. Θα πρέπει βεβαίως να πούμε ότι ο χώρος δεν έχει κίνηση μπρος και πίσω, δεν πάει δηλαδή εδώ και εκεί, έχει όρθια θέση, περήφανη, και κινείται μπρος πίσω χωρίς αλλαγή φοράς, κίνησης δηλαδή του χορού προς τα αριστερά, δεν αλλάζει τη φορά του σώματος. Σε μια άλλη κατηγορία βεβαίως, όπως και σε αυτήν, συναντάμε διάφορα ιδιώματα. Θεωρώ ότι ο συγκεκριμένος χορός του γιουβαλάντουμ έχει μεγάλο ιστορικό παρελθόν και θα μπορούσα να σας πω ότι ίσως οι ρίζες του βρίσκονται πάρα πολύ πίσω σε χορούς όπως το Κοτσαγγέλ και άλλους χορούς. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το τίζο μάλ. Είναι σε μια κατηγορία ομάλ όπου τα χέρια και εδώ είναι από τους ώμους. Έχει 6 βήματα, αλλά έχει έντονη χαρακτηριστική κίνηση. Το λεγόμενο τρέμουλο και πάτημα με μεταβολή, μικρή μεταβολή του σώματος, πότε αριστερά και πότε δεξιά. Σε αυτήν την κατηγορία
Ακούμε για 9 χορούς, ακούμε για 8 χορούς. Η βάση τους είναι το ΟΜΑΔ. Ό,τι προκύπτει είναι και θεωρείται η ιδία ΟΜΑΔ. Η βάση λοιπόν των χωρών αυτών είναι το ΟΜΑΔ. Στο επόμενο σκέλος των χωρών, το ΤΕΡΣ. Το ΤΕΡΣ είναι η λεγόμενη τριγώνα, χορεύεται μόνο σε αργή μορφή και έχει και δύο παραλλαγές οι οποίοι δεν είναι ευρύτερα γνωστοί. Θα έλεγα ότι θα μπορούσαμε να είχαμε δείξει εικόνα, για κάποιους λόγους δεν μπορούσαμε να τους δείξουμε σήμερα, παρότι είχαμε τα DVD. Τα ιδιώματα αυτά, και πάλι λέω ότι έχουν ως γεννησιουργό πυρήνα το συγκεκριμένο χορό, το ΤΕΣ. Δεν συνιστούν δηλαδή άλλο χορό. Ως διπάτ, το γνωστό μάλλον διπάτ της περιοχής Τραπεζούντας, χόρευε βεβαίως και η περιοχή του Άκταγ Μετών, τη γνωστή Λεμόνα, η οποία κυριάρχησε η ονομασία βέβαια του τραγουδιού, αλλά ο χορός κατ' ουσίαν είναι διπάτ. Δεν αναφερόμαστε δηλαδή σε άλλους χορούς και περιγραφή αριθμητική 4-5 χορών σε 9imo ρυθμό, στο ρυθμό δηλαδή του διπάτ. Κάνω μια ιδιαίτερη στάση στον επόμενο χορό, ο οποίος είναι και παρεξηγημένος. Ήταν για πολλά χρόνια παρεξηγημένος, ο γνωστός Καρσιλαμάς. Θα σταθώ ιδιαίτερα στον Καρσιλαμά, γιατί για χρόνια οι καλλιτέχνες μας τον είχαν καταργήσει ρούμπα. Όλοι αυτοί. Θα πρέπει να ξέρουμε ότι ο Καρσιλαμάς, και όχι μόνο ο Καρσιλαμάς, όλοι μας οι χοροί έχουν έναν τελετουργικό χαρακτήρα. Βεβαίως, στα χρόνια μας και στα χρόνια τα οποία ακολούθησαν, όλοι οι χοροί έχουν αποδομηθεί από το τεχνικό τους χαρακτηριστικό. Κάθε χορός έχει ένα ιδιαίτερο μήνυμα και αυτό το μήνυμα ο χορευτής ως δημιουργός πρέπει να το αποδώσει σε αυτόν που τον βλέπει, στον θεατή. Δυστυχώς οι χοροί μας έχουν αποδομηθεί από αυτό το στοιχείο, το οποίο επειγόντως πρέπει να επανέλθει ως τέχνη πια, γιατί είναι τέχνη ο χορός. Ο Καρσιλαμάς λοιπόν, τον οποίο μας περιγράφει χαρακτηριστικά η μεγάλη μας ποιήτρια Σαμπρό 56ο αιώνα, και εγώ θεωρώ τον ανατολικό, τον τουρκικό, όπως τον περιγράφουν Τσιφτετέλη, ως παράγωγο του αρχαιοελληνικού Καρσιλαμά. Εδώ επισέρχεται και ένας άλλος παράγοντας, ο παράγοντας ο πνευματικός. Προσέξτε τώρα πώς χορεύει το Τσιφτετέλη όλη η Ανατολία, με υπονοούμενο, με ιδιαίτερη προκλητική κίνηση μέλος, συγκεκριμένου μέλος του σώματος, ως στοιχείο την πρόκληση. Αν έχετε δει μεγάλους σε ηλικία, γυναίκες ή άντρες, να χορεύουν τον Καρσιλαμά, το πρώτο πράγμα που διακρίνεται είναι το αρχαιόπρεπον ήθος στην κίνηση. Συνολικά συμμετοχή όλο το σώμα στο χορό, χωρίς το στοιχείο της πρόκλησης σε καμία περίπτωση. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Σημαντικό και το κομμάτι της μελωδίας, το οποίο και εκείνο με τη σειρά του έχει το είδος αυτό που προκαλεί τον χορευτή, τη διάθεση του χορευτή για δημιουργία. Πηγαίνοντας πιο κάτω έχουμε το τσαρακότ. Βεβαίως και σε αυτή την κατηγορία, την κατηγορία του εμπροπής, είναι πάρα πολύ χωρί. Η διαφορά τους είναι ελάχιστη και αυτοί έχουν ως πυρήνα ένα συγκεκριμένο χορό, ο οποίος είχε πάμποντιακό χαρακτήρα. Είναι μικρές οι διαφορές, επομένως δεν συντρώγει ο λόγος περιγραφής. 6-7 χωρών, δεν θυμάμαι πόσα αριθμητικά περιγράφει και τελευταίες βιβλιογραφίες. Εδώ συνάντησα, κυρίως χορεύεται αυτό το ιδίωμα του σταυρωτού βηματισμού, αριστερού σταυρωτού βηματισμού, το οποίο κινείται προς τα δεξιά, από χάλχατσιδες και από αυτούς που κατάγουν κυρίως από το Πάτσατα. Δηλαδή είναι δύο χωριά τα οποία είχαν αναπτύξει έναν ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αριστερό βηματισμό, σταυρωτό. Δεν χόρευαν δηλαδή το κοινώς λεγόμενο απλό χορό εμπροπής. Αυτό δεν το είχαν
οι πρώτοι που ήρθαν από εκεί και ιδιαίτερα περιέγραφαν αυτόν τον χορό, όχι ως τσαραχώτος ονομασία δηλαδή, ως διπλών ομάλ. Το χορεύαν δηλαδή ως διπλών ομάλ, το συγκεκριμένο. Τσαραχώτη επικράτησε εκεί. Υπάρχει η πιθανότητα αυτή, ο συγκεκριμένος χορός ως ιδίωμα, να έχει πάρθει από τα διπλανά χωριά, ένα διπλανό χωρίο το οποίο είχε αυτή την αναβά. Δεν λέω ότι είναι δεδομένο. Δεδομένο μόνο είναι ότι αυτή η παρέα που το χόρευε είχε την εκτίμηση όλων αυτών οι οποίοι χόρευαν το συγκεκριμένο χορό με έναν άλλον χορό. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό αυτού του χορού χρησιμοποιείται πάρα πολύ μόνο από γυναικείο μέλος η λεγόμενη μπροστέλα. Δηλαδή η δεύτερη, η οποία ήταν γυναίκα προεξέχοντος του άντρα, κάποια στιγμή έβγαινε κυκλικά από το ρυθμό και χόρευε τον χορό αντικριστά με τον άντρα, ο οποίος χρησιμοποίησε το στήριγμα, ας το πούμε, σε αυτήν τη διαδικασία και εν συνεχεία επανερχόταν και πάλι στην αρχική της θέση. Ένας άλλος χορός είναι το χαλάι. Το χαλάι και αυτός μεικτός χορός χορεύονταν και από πάνω από τους άντρες, μόνο από τους άντρες της συγκεκριμένης παρέας, και πέραν των αρχικών βημάτων, των οποίων βλέπουμε με προεξοχή αριστερού δεξιού ποδιού στο κέντρο και επαναφορά στην αρχική θέση, δεν είχαν αυτόν τον συγκεκριμένο βηματισμό, αλλά κινούσαν τον χορό προς τα δεξιά, κάτι ανάλογα με ένα χορό της Υπήρου. Λοιπόν, έχουμε αναφορές για το χορό Λαζίας, τον οποίο ανέφερε ο Μιχάλης το Λάζικο. Δεν μπορέσαμε να τον καταγράψουμε ως εικόνα. Είχαμε την περιγραφή ανθρώπων της προσφυγικής γενιάς και της πρώτης γενιάς ότι οι παλαιότητες τον χόρευαν. Εδώ ήρθε στις μέρες μας, αλλά δεν πέρασε μετά τον πόλεμο, δεν έχει εμφανιστεί πουθενά σε αυτόν τον χώρο. Άρα λοιπόν χόρευαν κάποια μορφής πυρήσιο, αλλά εμείς δεν μπορέσαμε να το καταγράψουμε ως στοιχείο. Αυτό όμως που έχουμε γράψει και έχει χορευτεί κατά κόρον, όχι από χάλχατσίδες, αλλά μόνο από συγκεκριμένα χωριά όπως το Πάσαταχ, προέκυψαν εδώ στον ελλαδικό χώρο χορευτές του πυρήσιου χορού των μαχαιριών ή Κιόρογλου, όπως τον αποκαλούσαν οι ίδιοι. Σε αυτό έχουμε εικόνα και της μελωδίας και τον τρόπο, τον χορευτικό τρόπο, τον τεχνικό δηλαδή μέρος του χορού. Δεν θα ήθελα αναλυτικά να πω περισσότερο χώρο, διότι ήδη έχουμε αργήσει. Θα ήθελα πράγματι, αν μπορούμε τις προβληματισμούς αυτούς να τους λύσουμε μέσα από τη συζήτηση και όχι από ένα μονόλογο ενός ανθρώπου που σας λέει κάποια πράγματα. Θέλω δηλαδή τις απορίες και τις ερωτήσεις σας σε έναν ζωντανό διάλογο και όχι σε ένα μονόλογο. Αυτά ήθελα να σας πω εγώ. Ευχαριστώ πολύ.